Στιγμή υποκλίνουσα. Τώρα που γύρισα, δεν έχω τίποτε άλλο μαζί μου. Όλα εκεί τα άφησα. Και των εικόνων τον ανεπαίσθητο ήχο, μαζί με τα ελάχιστα και τα υπάρχοντά μου. Αποσκευή υπομονής και εικαρτέρησης, χωρίς λυγμούς οικείων θανάτων, παρέδωσα στη σκευοφόρο. Στιγμή υποκλίνουσα λαθρέων εσόδων, προσέλευση στη σκοτεινή στοά του φωτός. Τραγούδια λαϊκά με παν και με φέρνουν, με αποκαλύπτουν. Και έκτοτε με οδηγούν σε συνοικίες δυτικές, σε ανατολικούς καημούς, με εγκαταλείπουν. Σε δρόμους και σε πλατείες με περιφέρουν ανυπεράσπιστο. Έτσι που αφύπταμαι και μετέωρος παραμένω στον χαρταετών το πρόσγειο ύψος. Ο πλήθος ωραίο ψυχών απολεσθέντων, υπέροχο μικρασιατικό τραγούδι, δίπλα στη ρεματιά με τα χαμόσπιτα και τα χόρτα. Και εσύ να κρατάς την ανάσα σου, να μη σε ακούσει το νερό και το φεγγάρι. Και σε έχω μέσα μου πολύτροπο στιχάκι που το πήρε ο Βαρδάρης. Δάκρυο παιδικό που στέγνωσε, αφήνοντας μια σκαμμένη γραμμή ανυπεράσπιστου πένθους, για πάντα στα γιορτινά πρόσωπα των επετείων παρελάσεων. Και σε έχω μέσα μου εσένα που τόσο πολύ σ' αγάπησα, και εσύ που τόσο πολύ με τυράννησες. Φορά σχημάτων επελάβνουσα, θερμού ανέμου αίσθηση στο πρόσωπο. Απ' το ανοιχτό παράθυρο, η εναλλαγή της μεταβάσεώς μου με ακολουθεί. Κι ως απόλυξη φυγής εν χρώμου, πίση νεκρά, καταλήγει εντός μου. Δεν έχει πλέον ουρανούς ακτινοβόλους, ήλιους ανελεήμονες που καίν τις πέτρες και τις λαμαρίνες. Στις αποθήκες δεν έχει. Δεν έχει ήχους, δεν έχει χρώματα. Φύσηξε ο αέρας και σήκωσε καρέκλες και τραπεζομάντιλα. Στην παραλία έσιος θάνατος τιμών απλανών, μοιραία αιμορραγία ατένισης τελευταίας, και ο περίφρακτος φόβος στο σταθμό αποχαιρετά τα μαύρα μαλλιά και τα μάτια που καίνε σαν κάρβουνα. Τώρα δεν έχει στη Θεσσαλονίκη όμορφα δειλινά. Μας τύλιξε η σκουριά από τα καράβια και η θάλασσα άλλο δεν θέλει παρά να πεθάνει.